Do you want to learn the Greek alphabet? Αλφα είναι το άλογο, άλογο, β το βιβλίο, β βιβλίο, γάμα είναι ο γάιδαρος, γάιδαρος, δέλτα το δελφίνι, δελφίνι, έψιλον το έλατο, έλατο, ζήτα είναι η ζεύρα, ζεύρα, ήτα είναι ο ήλιος, ήλιος, θήτα είναι η θάλασσα, θάλασσα, γιώτα ο υπότης, υπότης, κάπα η καμήλα, καμήλα, λάμδα το λεμόνι, λεμόνι, μήνε το μήλο, μήλο, νίνι νεράιδα, νεράιδα, ξύνε η ξύστρα, ξύστρα, ομικρόν η ομπρέλα, ομπρέλα, πιν το παπάκι, παπάκι, ρο είναι το ρόδι, ρόδι, σίγμα είναι ο σκύλος, σκύλος, τάφ είναι το τρένο, τρένο, υψηλόν η ένα, η ένα, φι είναι ο φοίνικας, φοίνικας, χ είναι η χελώνα, χελώνα, ψ είναι το ψάρι, ψάρι, ωμέγα είναι η ώρα, ώρα. Okay, thank you, bye.